Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα μας επεισόδιο. Σε αυτό το επεισόδιο θα δούμε τη συνέχεια από τη Βοσνία Ερζεγοβίνη και το Μαυροβούνιο. Πάμε! Μόλις μας σταμάτησε η αστυνομία για έλεγχο, ήταν τυπικό έλεγχο, σταματούσε όλα τα αμάξια, όχι μόνο εμάς. Αλλά μας ζήτησε δίπλωμα, είδε ότι είμαστε τουρίστες, μέχρι να το βρούμε μας λέει φύγε, bye. Αυτό, άρα τίποτα, μας σταμάτησαν και φύγαμε κατευθείαν. Πραγματικά το πιο τρομακτικό του είναι αυτό που έχουμε δει. Ναι, και μεγάλο. Θα βάζεις τώρα. Ναι. Περάσουμε. Όχι. Είναι μια καλή στάση στη διαδρομή. Κάτσουμε και εμείς να φάμε κάτι και να πάρουμε ίντερνετ από εδώ. Γιατί επειδή είμαστε εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν έχουμε ίντερνετ. Γεια σου. Γεια σου. 28 χτες για το φαΐ και άλλα 21 σήμερα. Το δώσαμε το 50 μας οι 2 μέρες. Καλοπερνάμε. Εγώ είμαι άρρωστη, καλοπερνάμε. Θα περάσει που θα πάει. Θέλω να φάω και τα δύο. Να πάμε και τα δύο. Ναι, μπορείς να δοκιμάσεις. Καλή μας όρεξη. Τυράκι εδώ, Ναι. Ωραία, ωραία. Τρομερή περιποίηση.
Έχουμε φτάσει σε ένα μέρος, αλλά ο δρόμος είναι κάπως έτσι. Και πρέπει να πάμε να κάνουμε μία αξιολόγηση του δρόμου πριν πάμε εκεί κάτω, για να σιγουρευτούμε ότι μπορεί να πάει το βαν και δεν θα μείνουμε κάπου. Όχι, δυστυχώς. Δυστυχώς από ό,τι βλέπω, κοιτάξτε πως είναι εδώ. Έχει πολύ χαμηλό βαθούλωμα. Είναι πολύ απότομη κατηφόρα. Εδώ με τα πόδια δυσκολεύομαι να σταματήσω. Και το βαν είναι αρκετό βαρύ. Δεν είναι 4x4 και είναι δύσκολο να κατέβει. Πάμε να ρωτήσουμε πόσο έχει τιμήσει αυτό εδώ το κάμπιν που είδαμε. Μήπως μείνουμε εδώ. Πάμε να δούμε πόσο έχει. Καλημέρα! Σήμερα μείναμε εδώ σε ένα κάμπιν κάπου στην Βοσνία Ερζεγοβίνη, κοντά στα σύνορα με Μαυροβούνιο. Είναι στην ουσία για ράφτιν, βασικά από κάτω είναι το ποτάμι. Είμαστε μέσα στη φύση, είναι πανέμορφα εδώ. Έχει τέτοια σπιτάκια για να μπορείς να νοικιάσεις και να μείνεις σε τέτοια, σαν ξενοδοχείο αλλά με τέτοια σπιτάκια. Και μπορείς να παρκάρεις και εδώ το κάμπιν σου. Δώσαμε 20 ευρώ. Αλλά το χρειαζόμασταν για να έχουμε ίντερνετ, γιατί είμαστε εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης και δεν μας είναι πανάκριβα να χρησιμοποιείς το δίκτυο σου από Ελλάδα. Σε χρεώνει έξτρα. Και είχαμε και μπάνιο, ντουζιέρα, τουαλέτες, τώρα κάναμε μπάνιο. Τι άλλο είχαμε? Την πισίνα, αν θέλεις να κάνεις μπάνιο. Έχει και εστιατόριο από κάτω. Γενικά είναι πολύ ωραία εδώ, περνάνε πάρα πολύ ωραία εδώ. Χτες το βράδυ κάνανε πάρτι στο εστιατόριο. Σήμερα έχουν φύγει όλοι και έχουν πάει για ράφτιν από κάτω. Πολύ ωραία εμπειρία, έχω να πω. Πραγματικά πολύ ωραία εμπειρία και πανέμορφο μέρος. Θα κάτσουμε λίγο να χαλαρώσουμε και σε λίγο θα φύγουμε για να πάμε στο Μαυροβούνιο. Στην πρωτεύουσα κατευθείαν θα πάμε και μετά θα περάσουμε σήμερα κιόλας από την πλευρά της Αλβανίας. Ξεκινάμε για Μαυροβούνιο και βρήκα εδώ, έχει βατόμουρα. Ήτανε από τα αγαπημένα μου παιδικά φρούτα τα βατόμουρα. Όταν ήμουν μικρή απλά κυνηγούσα βατόμουρα στο χωριό, επειδή μέναμε σε χωριό και ήταν μακριά από την πόλη. Ήταν το εύκολο γλύκισμα. Πανέμορφο, πεντανόσιμο. Και τα κόκκινα. Τα μαύρα είναι πιο γλυκά. Όταν μου τελείωναν τα μαύρα, έτρωγα κόκκινα. Τα κόκκινα δεν είναι ακόμα τελείως γινωμένα, είναι πιο ξινά. Τέλεια. Λοιπόν, φύγαμε για Μαυροβούνιο. Oh my god, στα με γέφυρα. Θεέ μου, που περνάμε, κοίτα από κάτω το... Παναγία μου, δεν μας βάζουν σε κίνδυνο τη ζωή μας. Κάτια. Βίβα. Κάτια, αυτό έλεγε μέχρι 12 τόνους, 10 τόνους. Εμείς είμαστε 3,5. Στο τσακ! Είναι επικίνδυνα, είδες πως ήταν με ξύλο, προ Χριστού, σκουριασμένα σίδερα.
Όπο, δεν θα ξαναπερνούσα ποτέ από εδώ. Ούτε με τα πόδια. Απίστευτο. Τώρα περιμένουμε να μπούμε στο Μαυροβούνιο. Μόλις βγήκαμε από τη Βοσνία και περιμένουμε στα σύνορα για να μπούμε στο Μαυροβούνιο. Έχει λίγο κίνηση. Πρώτη φορά που συναντάμε κίνηση στα σύνορα. Εντάξει, περιμένουμε. Έλα, η διαδρομή είναι απολαυστική. Εδώ. Εντάξει, είναι λίγο extreme. Όπου αυτή η γέφυρα τι ήτανε, φόβο. Και έχω και φοβία στις γέφυρες εγώ. Τα καταφέραμε. Αφού περάσαμε όλα καλά. Πηγαίνουμε σημεωτών, έχει περάσει ένα τεταρτάκι και είμαστε ακόμα εδώ. Εκείνη τα σύνορα τα βλέπουμε, αλλά ακόμα περιμένουμε. Στα επόμενα 4 λεπτά δεν θα έχουμε πολύ καλή ανάλυση γιατί είχαμε ένα πρόβλημα με την κάμερα, αλλά τραβήξαμε από το κινητό γιατί πραγματικά ήταν πανέμορφα μέρη και είναι ωραίο να πάρετε έστω μία εικόνα στο πώς ήταν η διαδρομή. Το βίντεο φαίνεται πιο φωτισμένο το τούνελ από ότι είναι στην πραγματικότητα. Ασφαλτό και ξαναμπαίνουμε, λέει, φαντάζεσαι. Γυρίσουμε πίσω. Να το ξαναπεράσουμε άλλη μία. Πω, πώς το κεφάλι με, δεν ξέρω πόση ώρα ήμασταν σε αυτόν τον δρόμο. Πίστευε. Πόσο ευγνώμων είσαι μετά για αυτόν τον δρόμο. Δρομάρα, έτσι, με διαγραφή. Πολύ καλό. Δεν θα ξαναπώ τίποτα για την Ελλάδα, ακόμα και οι σκατά μελακκούδες τουλάχιστον άσφαλτο. Όλα καλά. Κοίτα αυτό τώρα. Αυτό είναι άψογο αεροδρόμιο. Ναι, είδες, τελικά έχει να κάνει με τι το συγκρίνεις. Σταματήσαμε σε ένα ωραίο μέρος εδώ στη διαδρομή για να φάμε κάτι και να ξεκουραστούμε λίγο και έχουμε ακόμα μία ώρα μπροστά μας για να φτάσουμε στην πρωτεύουσα. Ξύπνησε. Γεια σου, Βίβα. Γεια σου, Κάτια. Πώς είσαι? Τέλεια. Νομίζω περνάμε πολύ ωραία γενικά. Εδώ στα Βαλκάνια. Εδώ στα Βαλκάνια. Έχουν μείνει μόνο 2 χώρες. Τελειώνει το ταξίδι μας όπου να είναι. Πώς θα είναι, Κάτια? Πώς έχεις περάσει μέχρι εδώ?
Error. Μου έρχονται όλες οι εικόνες, ξέρεις, στο μυαλό, όλα τα ωραία που έχω ζήσει. Μοναδικά. Εμπειρικά. Θα βγάλουμε στο τέλος, όταν ολοκληρωθεί όλο αυτό το ταξίδι, θα βγάλουμε ένα επεισόδιο που θα συζητάμε για κάθε χώρα και τι βιώσαμε, τι μας έμεινε, τι ήταν ωραίο, τι δεν ήταν ωραίο. Θα κάτσουμε και θα κάνουμε ένα επεισόδιο συζήτηση για το ταξίδι. Θα είναι ωραίο. Αυτά. Πάμε στη... Πώς την είπαμε την πρωτεύουσα? Ποντισκνόβα. Μπογκόνιτσα. Ναι. Μπογκόνιτσα. Εμπρός λοιπόν για την Μπογκόνιτσα. Μόλις βάλαμε υγραέριο, είχε 57 λεπτά. Βέβαια, με ψιλοέκλεψαν, γιατί έγραψε ότι έβαλε παραπάνω λίτρα από ό,τι χωράει κανονικά, νομίζω, το βάν μου. Άρα τέλος πάντων. Δώσαμε 23 ευρώ για να γεμίσει από τελείως άδειο, να γεμίσει full, με 23 ευρώ γεμίσαμε. Επίσης έχω να πω ότι αυτή η διαδρομή που κάναμε τώρα από την πρωτεύουσα της Βοσνίας Ερζεγοβίνης μέχρι εδώ που είμαστε τώρα ήταν από τις χειρότερες και από τις καλύτερες διαδρομές που έχουμε κάνει. Ισχύει, την ίδια στιγμή όση ομορφιά είδαμε, αντόφια ομορφιά αυθεντική με τη φύση, τα ποτάμια, τα νερά. Πολύ όμορφα πράγματα. Αλλά παράλληλα είχε το πιο τρομακτικό τούνελ που έχουμε μπει, θεοσκότεινα και τρομακτικό όντως. Πιο τρομακτική γέφυρα που έχουμε περάσει. Τη γέφυρα που την πας? Πολύ, τρόμαξε πάρα πολύ. Και γενικά από τους πιο δύσκολους δρόμους, λακκούβες, τρέχαν όπως να είναι. Αλλά η θέα ήταν πανέμορφη. Καλώς ήρθαμε στην Μπογκόνιτσα. Welcome to the πρωτεύουσα in Μαυροβούνιος. Είμαστε στην Μπογκόνιτσα. Είμαστε στην Μπογκόνιτσα, στην πρωτεύουσα του Μαυροβούνιου. Δεν ξέρουμε ακόμα. Δεν μας φαίνεται πολύ για πρωτεύουσα ακόμα. Είναι σαν Κομμόπολη. Αυτό, νομίζω ότι αυτό στην Ελλάδα, ας πούμε, έχουμε κάτι τέτοια μέρη που είναι Κομμόπολη. Δεν τη λες πόλη, αλλά έχει τα κτίρια της, έχει... Αυτό μου βγάζει Κομμόπολη. Πολύ ησυχία, δεν έχει πολύ κίνηση. Είναι Κυριακή μεσημέρι, άρα γι' αυτό. Είναι εδώ κόσμο στα παγκάκια που είναι ήρεμος. Μόνο εμείς μιλάμε. Μου βγάζει πολύ το mood σαν να είμαστε σε καμία Καλαμάτα, δηλαδή έτσι κάποια μικρή πόλη, ας πούμε. Δεν ακούς τίποτα. Όλοι θα είναι για φαΐ, δεν ξέρω, είναι όλα κλειστά. Έχει πολύ ζέστη. Έχει ζέστη, πολύ ζέστη. Και είναι η Κυριακή. Μόνοι τουρίστες σήμερα στην Μπογκόνιτσα ψάχνουν να πάρουν κάρποσταλ. Όλο αυτό γίνεται απλά για μία κάρποσταλ. Θέλουμε να βρούμε να πάρουμε κάρποσταλ και μετά μπορούμε να φύγουμε από εδώ. Πώς που δεν είστε καλά, κορίτσια. Πώς τον κάψανα.
Γκρέκος. Ελληνικό γιαούρτι. Γκρέκος. Πήγα. Θα βρούμε κάρποσταλ, πιστεύεις? Ή θα την παραγγείλουμε από το ίντερνετ? Πάμε. Είδατε, Έχει το hard rock, ναι. Α, εκεί μήπως? Στο Μπουρεκνό. Γκράτσκα. Κάτι βλέπω ανοιχτά. Στο Γκράτσκα. Για πάμε να δούμε. Κάτι μου λέει ότι εκεί μάλλον θα έχει. Τουλάχιστον έχει συντριβάνι. Καλά, δεν λειτουργεί, μπορεί κάποια στιγμή Απλά να λειτουργεί. στέρεψε λίγο από τη ζέστη, μάλλον. Γιατί έχει πάρα πολύ Στέγνωσε, ζέστη. ναι, επειδή έχει ζέστη. Κινδυνεύουμε στο να μην βρούμε καρποστάλ. Τέτοιος κίνδυνος να μην μας άντεχε. Μην ξανασυναντήσουμε ότι είχε κίνδυνο Είναι μπροστά μας. σκοπός του κάθε ταξιδιού να πηγαίνουμε να παίρνουμε καρποστάλ και δεν έχει. Δεν έχει ανοιχτά μαγαζιά. Έτσι κι αλλιώς δεν έχει πολλά. Αλλά επειδή είναι Κυριακή δεν είναι ανοιχτά και αυτά που έχει. Και η αγωνία κορυφώνεται γιατί πάμε να δούμε ένα ανοιχτό ακόμα ένα Πάμε να μέρος. δούμε έναν είναι ανοιχτό, αλλιώς Ναι. πρέπει να φύγουμε. Αν δεν βρούμε, Παραγγείλουμε από το ίντερνετ. θα παραγγείλουμε από το ίντερνετ ή αν κάποιος βρει, θέλω μία καρποστάλ από το Μαυροβούνιο. Και μείνετε Πρωτεύουσα, συντονισμένοι. συγκεκριμένα από την πρωτεύουσα. Α, δούμε. Τίποτα, εδώ περνάς έτσι σαν στο χωριό σου. Γι' αυτό στα Βαλκάνια και στην Ελλάδα και σε όλα αυτά, αφού είναι χαλαρά τα πράγματα, πώς θα πας από τη διάβαση, εγώ δεν περνάει συνήθως. Και η αγωνία κορυφώνεται. Θα τη βρούμε την κάρποστα ΛΟΕΟ. Δεν το βλέπω. Όχι λες. Δύσκολα, πολύ. Δείτε κάρπο στα άλλα από το Μαυροβούνιο. Με τίποτα άλλο. Αν δεν τη βρω, θα πρέπει να ξανάρθω. Βρήκαμε καρποστάλ. Μαγαζιά που έλεγε ότι είναι ανοιχτά είναι κλειστά. Μαγαζιά που έχουν φώτα μέσα και φαίνονται ανοιχτά είναι πάλι κλειστά. Έψαξα ακόμα και το... πώς τα λένε, ακόμα και τα μολ, τα εμπορικά. Ακόμα και αυτά κλειστά είναι. Άρα πάμε φύγουμε. Και παιδιά, αν περάσει κανείς από... πώς την είπαμε, Πογκόνιτσα. Πογκόνιτσα, να μου πάρει μια καρποστάλ να μου τη φέρει, παρακαλώ. Αυτά. Και μία για μένα, παιδιά. Τέτοιο τρέξιμο μέσα στη ζέστη. Αλλιώς θα πρέπει κάποια στιγμή να ξανάρθω για να πάρω την καρποστάλ. Ή να την παραγγείλω, δεν ξέρω. Πάμε, συνεχίζουμε προς... θα φύγουμε κατευθείαν από το Μαυροβούνιο σήμερα. Σήμερα μπήκαμε, σήμερα βγαίνουμε. Και πάμε στο μέρος που θα μείνουμε σήμερα, το οποίο είναι στην Αλβανία, λίγο πιο πριν από το Τύρανα. Πάμε Αλβανία. Κάτια, είσαι έτοιμη? Ναι, ανυπομονώ. Ανυπομονώ για την ωραία Αλβανία. Τι έχεις να πεις όμως για το Μαυροβούνιο? Η επαρχία ήταν μαγευτική, με πολύ ωραίες γεύσεις και πολύ... Ναι, εκεί που κάτσαμε και φάγαμε, αλλά Ναι. η αλήθεια είναι πως ακόμα και τα σπίτια και στην επαρχία έτσι φαινότανε το... Εντάξει, είναι ακόμα στην ανάπτυξη το Μαυροβούνιο. Βλέπεις αρχικά πολύ φύση και δεν βλέπεις πολλά σπίτια κτλ. Ναι. Δεν είδαμε πολλά. Δεν έχει δηλαδή, Δεν είναι πυκνοκατοικημένη η επαρχία της. δεν έχει πολλή ανάπτυξη σχεδόν καθόλου. Είναι σαν να ξεκινάει τώρα που από ό,τι μάθαμε είναι
είναι λογικό. Και από το 2006 είναι ελεύθερο κράτος και είναι μόνο 19 χρόνια. Όταν μπήκαμε έτσι Μαυροβούνιο άρχισε να φεύγει. Βασικά στην αρχή είχε πολύ πυκνά δέντρα κτλ. Τρομερή φύση. Τώρα είναι πιο ξεροβούνια. Και από ό,τι μου είπανε και η Αλβανία είναι έτσι πιο πολύ ξερόβουνα. Πάμε να δούμε. Σύμφωνα με το χάρτη, εδώ δεξιά μας είναι λίμνη. Βέβαια δεν υπάρχει λίμνη, έχει στερεύσει. Κοίτα εδώ πόσο το έδειξε, πόσο μεγάλο ήτανε. Είμαστε στα σύνορα. Εδώ είναι τα σύνορα από Μαυροβούνιο. Μπαίνουμε Αλβανία. Γύρουμε σιγά σιγά με ύπνωση. Δεν ξέρω. Thank you, bye. Τι έγινε, ηλεκτριστήκατε? Τεχνολόγια. Αυτό ήτανε. Μπήκαμε Αλβανία. Κάπου εδώ θα τελειώσει και αυτό το βίντεο. Ευχαριστούμε για άλλη μια φορά που παρακολουθήσατε άλλο ένα μας βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο από την Αλβανία. Bye. Μην ξεχάσετε Subscribe, like. Μην ξεχάσετε like, subscribe. Shakespeare. Άρχι Πέτρα Shakespeare. Like, Subscribe. σχόλιο. Αν θέλετε ακολουθήστε μας για να βλέπετε και άλλα μας βίντεο. Bye.